Ευχαριστούμε πολύ. Καλή σου μέρα. Καλημερίσουμε και τον Υπουργό Εσωτερικών εδώ, τον κύριο Παναγιώτη Κουρουμπλή, που ήρθε κοντά μας. Γεια σας, κύριε Υπουργέ. Καλή σας μέρα. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Για πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν, κύριε Υπουργέ, με τα χθεσινά ζητήματα που είχαμε σε δύο επίπεδα εξελίξεις. Εσείς τα χαρακτηρίζατε ως επιτυχία της κυβέρνησης στη χθεσινή Σύνοδο Κορυφής. Τι θα λέγατε? Κοιτάξτε, κύριε Οικονόμου, δεν είμαι από τους ανθρώπους που μου αρέσει εύκολα να πανηγυρίζω, αλλά δεν είμαι και από τους ανθρώπους που με καταλαμβάνει η κατάθλιψη και η εύκολη υποταγή στο μοιραίο και στη λογική ότι εντάξει όλα είναι μαύρα και ότι τίποτα δεν έγινε. Ξέρετε πάρα πολύ καλά όλο αυτό το καιρό, το ζείτε κι εσείς, το ζούμε κι εμείς. Λοιπόν, τις προσπάθειες που γινόντουσαν από το εξωτερικό, δυστυχώς υπήρχαν και άνθρωποι που ταυτιζόντουσαν και από την Ελλάδα στη λογική ότι η Ελλάδα θα βγει από το Σέγγεν για αυτόν τον λόγο, για εκείνον τον λόγο. Λοιπόν, και όπως καταλαβαίνετε, αυτά όλα έχουν πλέον ανήκουν στο παρελθόν. Δεν τα θεωρώ, δεν θεωρώ ότι είναι προς πανηγυρισμό, αλλά και η λογική αυτή ότι η Ελλάδα είναι το πρόβλημα και κανένας άλλος έχει ξεπεραστεί. Σήμερα λοιπόν η Ελλάδα δεν είναι μέρος του προβλήματος με την έννοια να επικεντρώνονται πάνω της όλα τα πυρά, αλλά είναι μέρος της λύσης. Και σηκώνει ωστόσο το μεγαλύτερο βάρος τώρα, κύριε Κουρουμπλή. Η χώρα μας εξακολουθεί να σηκώνει και μετά από όσα συνέβησαν χθες το μεγαλύτερο βάρος. Σας είπε κανείς ότι έχει απαλλαγή η Ελλάδα? Όχι, απλά θέλω να μάθω στην πράξη ακούστε, από το να λέτε εδώ σε κανάλια ότι την επόμενη εβδομάδα η Ελλάδα θα βγει από τη συνθήκη Σέγγεν. Οι ξένοι το λέγαμε, δεν το λέγαμε εμείς. Οι εταίροι μας το λέγαμε. Ωραία, αλλά το να το λέμε με έναν τρόπο που να το θεωρούμε δεδομένο, κύριε Οικονόμου, είναι λάθος. Κατά την εκτίμησή μου. Δεν κατέχω τη μοναδική αλήθεια. Ναι, τα σύνορα κλειστά είναι πάντως αυτή τη στιγμή. Αλλά πιστεύω ότι υπάρχει πλέον ένα διαφορετικό κλίμα. Επικεντρώνεται η προσπάθεια από όλους στην Τουρκία. Ναι, η Τουρκία, βέβαια, όλες οι εκτιμήσεις, κύριε Υπουργέ, είναι ότι κέρδισε χθες η Τουρκία. Έβαλε τις προτάσεις στο τραπέζι, ακόμα και ο ίδιος ο πρωθυπουργός μας τις χαρακτήρισε δελεαστικές. Και πάνω στο πακέτο που έβαλε η Τουρκία στο τραπέζι γίνεται όλη η κουβέντα. Η Τουρκία, λοιπόν, η Τουρκία έβαλε και άλλα πράγματα. Όπως ξέρετε, έβαλε τα ζητήματα της ένταξης στην Ευρωπαϊκή Ένωση και του ανοίγματος των 5 κεφαλαίων. Δεν έγινε τίποτα από αυτό. Αυτό έλειπε. Να γίνει και δεκτό. Έχουμε γίνει μια Κύπρο. Εντάξει. Και ο Πρωθυπουργός έβαλε εδώ ζητήματα που έχουν να κάνουν, που δεν τόλμησε ποτέ εύκολα τα τελευταία χρόνια να τα βάλει κανείς, για το κάζους Μπέλη και τα λιμάνια της Τουρκίας πρέπει να ανοίγουν, να ανοιχτούν στα πλοία τα κυπριακά. Βέβαια, από το γεγονός ότι ο κύριος Τσίπρας, κύριε Κουρουμπλή, αναγκάστηκε να θέσει ζήτημα κάζους Μπέλη, καταλαβαίνουμε σε ποιο επίπεδο έχει φτάσει η κουβέντα από την πλευρά της Τουρκίας. Το ότι μέχρι τώρα δεν γινόταν, δεν το λέμε. Ότι τώρα τόλμησε να το θέσει και το έθεσε, και δεν έθεσε μόνο αυτά. Είναι μια εντελώς άλλη προσέγγιση του ζητήματος και πρέπει να το δούμε σε αυτή τη βάση. Εγώ δεν είμαι. Σας είπα, εγώ δεν πανηγυρίζω. Έχουμε και τη Σμύρνη σήμερα, μην το ξεχνάμε, μια πολύ σημαντική συνάντηση του Πρωθυπουργού. Έχουμε λοιπόν και τη συνάντηση αυτή, η οποία ας είμαστε και προσεκτικοί. Εγώ δεν θέλω να έχω έτσι τη λογική του πλεονασμού ότι εντάξει όλα θα γίνουν σήμερα. Δεν θέλω, μακάρι να είχαν γίνει, αλλά είναι και αυτή μια προσέγγιση καινούρια. Έχουμε και τη συνάντηση στις 17. Σημασία έχει ότι αυτοί που ήθελαν να αποκλείσουν την Ελλάδα, αυτοί που ήθελαν να διαμορφώσουν μια νέα συνθήκη στην Ευρώπη, κατά κάποιο τρόπο είναι σε μια απομόνωση από τον πυρήνα των ευρωπαϊκών λαών και κυβερνήσεων που έχουν μια άλλη κουλτούρα πάνω στο ποια Ευρώπη και σε ποια Ευρώπη προσδοκούμε. Δεν πέρασαν τα χειρότερα, λέτε, επομένως. Γλιτώσαμε τα χειρότερα. Ναι, έτσι πιστεύω. Χωρίς να σημαίνει, χωρίς να έχω μέσα μου τη λογική του πανηγυρισμού. Σύμφωνα, αλλά δεν έχω και τη λογική, ακούω. Πρέπει και τα στελέχη σας όμως να βάλουν ένα μέτρο λίγο στις δηλώσεις τους. Διότι ακούσαμε τον κύριο Φάμελο να μιλάει για Γκουαντάναμο. Ότι κλείσαμε, λέει, τον Γκουαντάναμο της αμυγδαλέζας. Ήταν Γκουαντάναμο αμυγδαλέζα? Κατά τη γνώμη σας? Ακούω, κύριε, σήμερα το πρωί ακούω για εθνική καταστροφή. Ποιος τα λέει αυτά?
Πιάστε ένα άλλο σταθμό, να δείτε ένα τίτλο. Αυτά τα πράγματα. Μην λέμε τώρα, πιάνουμε μια υπερβολή και την τεντώνουμε. Έχετε την τάση στην κυβέρνηση να τεντώνετε τις υπερβολές. Άμα γυρίσετε το κανάλι σε ένα άλλο κανάλι, δείτε τηλεόραση, εδώ θα έχετε τηλεόραση. Μην γυρνάτε, δείτε Sky, να είστε σίγουρος. Θα είχατε ακούσει, θα είχατε δει ότι αναγράφεται εθνική καταστροφή. Όπως εχθές κοπήκαν δάχτυλα, αλλά εγώ όλη νύχτα έψαχνα τα δάχτυλα, αλλά λόγω της νύχτας δεν μπόρεσα να τα βρω. Η αμυγδαλέζα ήταν Γκουαντάναμο, κύριε Κουρουμπλή. Κοιτάξτε τώρα, αυτό είναι το ζητούμενο, αυτό θα συζητήσουμε σήμερα. Είναι κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος. Ωραία, είπε μια άποψη, έκανε ένα χαρακτηρισμό. Λάθος. Από εκεί πέρα, εγώ δεν θεωρώ ότι αυτά. Εσείς το υπογράφετε αυτή τη λέξη? Όχι, δεν υπογράφω. Λοιπόν, αυτό αλλά από εκεί και πέρα, εντάξει, πάνω στην κουβέντα ακούγονται και αυτά. Ωραία, τι να κάνουμε, όταν ο άλλος σου λέει για εθνική καταστροφή, λες και εσύ. Τα νέα κέντρα φιλοξενίας, κύριε Κουρουμπλή. Η υπερβολή, κύριε Οικονόμου, δυστυχώς διακατέχει τον πολιτικό αλλά και τον μηντιακό λόγο. Αυτή είναι η αλήθεια. Τα μίντια τώρα, κύριε Υπουργέ, δεν κυβερνάνε τα μίντια στην Ελλάδα, κύριε Υπουργέ. Μην λέμε τα ίδια τώρα. Πάλι τα ίδια θα λέμε. Γιατί θα σας πάω μετά στη γάτα των Ιμαλαίων να μου λέτε τέτοια. Δηλαδή δεν θέλετε κριτική, δεν θέλετε. Θα σας πάω στο ψυχάρι, που δεν θα σας αρέσει. Δεν θέλω να πάω εγώ. Και την κουβέντα γιατί έχουμε σοβαρά θέματα. Εμένα να πάτε όπου θέλετε μπορεί να πάτε. Κύριε Κουρουμπλή. Εγώ δεν σας έβαλα ποτέ όρους στις εκπομπές. Αλίμονο, κύριε Υπουργέ, τώρα γνωριζόμαστε πολλά χρόνια. Τα νέα κέντρα φιλοξενίας, κύριε Κουρουμπλή, τι διαφορές θα έχουν από την αμυγδαλέζα? Ποια? Τα νέα κέντρα φιλοξενίας που θα δημιουργηθούν, τα 14 που θα δημιουργηθούν τώρα, θα είναι ανοιχτού, κλειστού τύπου, τι θα είναι? Ποτέ δεν μπορεί να ισχυριστείς ότι δεν μπορούν να βελτιωθούν οι συνθήκες σε ένα χώρο. Εντάξει, ήταν οι χώροι, είχαν δυσκολίες. Τώρα δεν θέλω να μπω σε αυτή τη λογική. Μπορεί να είναι ανθρωπινότερες οι συνθήκες. Εσείς ζητήσατε από την τράπεζα να δώσει κάποιες συγκεκριμένες δομές. Ναι. Έχει γίνει δεκτό, αυτό προχωράει το θέμα αυτό? Κοιτάξτε, μίλησα με αρκετούς τραπεζίτες και έχουμε ζητήσει κάποια βοήθεια. Δηλαδή, οι κατασκηνώσεις των εργαζομένων, να υπάρξει μια συνεννόηση, ή κάποιους χώρους σε κτίρια που δεν, ξέρετε, έχουν κατασχεθεί και δεν... Ναι. Και είμαστε σε μια κουβέντα. Δεν έχει ακόμα... Δεν έχει συμφωνηθεί κάτι τέτοιο? Όχι, όχι. Δεν αλλά πρέπει να κάνουμε μέσα στη βδομάδα 14 κέντρα, 15. Πού θα γίνουν αυτά? Φτιάχνουμε. Κοιτάξτε, κύριε Οικονόμου. Γιατί έρχεται κόσμος κάθε μέρα, δεν έχει σταματήσει. Ακούστε. Η χώρα σηκώνει ένα πολύ μεγάλο βάρος. Έτσι είναι. Δυσανάλογο των δυνατοτήτων της. Και καμία χώρα στην Ευρώπη, σας το λέω κατηγορηματικά, και το συζητώ αυτό και με πρεσβευτές. Δεν είναι ότι το λέω εγώ μόνος μου, και μπορώ και να πω και ονόματα, άμα χρειαστεί. Που μου λένε οι άνθρωποι, όντως, καμία χώρα δεν, όσο έτοιμη και να οργανωμένη να είναι, όταν έχει πολλαπλάσιο των δυνατοτήτων της χρέος να αντιμετωπίσει, δεν είναι εύκολο να το αντιμετωπίσει άμεσα. Εγώ εκείνο που θέλω να σας πω, και το λέω με πολύ προσοχή γιατί έχει να κάνει με ανθρώπινες ζωές και πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί όταν μιλάμε, ότι μέρα με τη μέρα υπάρχει μια βελτίωση. Εχθές, ας πούμε, το βράδυ είχαμε μια πολύ ωραία σύσκεψη με 20 φορείς που ασχολούνται, μη κυβερνητικούς και κυβερνητικούς, με τα ασυνόδευτα παιδιά. Βελτίωση σε τι, κύριε Κουρουμπλή? Ορίστε. Βελτίωση σε τι? Εμείς κάναμε αυτή τη συνάντηση εχθές ακριβώς για να συντονιστούν όλες αυτές οι δράσεις. Και πραγματικά πρέπει να σας πω ότι από την Πέμπτη που ξανακάναμε την συνάντηση αυτή, βλέπω ότι εκεί που υπήρχε ένας ανταγωνισμός ανάμεσα σε αυτούς τους φορείς, και τους τόνισα ότι, παιδιά, εδώ δεν είμαστε επιχειρήσεις ανταγωνιστικές, εδώ ανθρωπιά θέλουμε να εκπέμψουμε. Είστε πιο οργανωμένοι, θέλετε να πείτε τώρα? Ναι, βρίσκουμε τα σημεία επαφής, συντονιζόμαστε καλύτερα και νομίζω ότι όλοι έχουν καταλάβει ότι... Με το Δήμο, κύριε Υπουργέ, τι θα γίνει? Θα δοθούν οι χώροι που έχει ο Δήμος στη διάθεσή του στην ίδια κατεύθυνση της οργάνωσης? Ο Δήμος Αθηναίων. Και με το Δήμο Αθηναίων υπάρχει μια καλή συνεργασία και νομίζω ότι σιγά σιγά και η τοπική αυτοδιοίκηση αντιλαμβάνεται ότι, ξέρετε, η πρώτη εντύπωση, έρχονται πρόσφυγες, ξέρω εγώ, με όλο αυτό το κλίμα που δημιουργείται, υπήρχε μια άρνηση. Τώρα σιγά σιγά βλέπουν ότι αυτοί δεν είναι ανθρωποφάγοι οι άνθρωποι αυτοί. Συγκεκριμένο πάντως σχέδιο, κύριε Κουρουμπλή, υπάρχει? Γιατί ωραία είναι αυτά τα περί καλών συνεργασιών και με το Δήμο και με τις τοπικές κοινωνίες και το καθεξής. Αλλά για παράδειγμα τώρα, σε αυτό που ρώτησε νωρίτερα ο Δημήτρης, έχουμε δεσμευτεί να δημιουργήσουμε 14 κέντρα μέσα σε 10 μέρες και ακόμη δεν ξέρουμε πού θα βρούμε τα λεφτά.
Και τους χώρους. Ούτε οι χώροι έχουν επιλεγεί ακόμα, δεν ξέρουμε συγκεκριμένα. Υπάρχουν αρκετοί χώροι διαθέσιμοι. Καταρχάς, υπάρχουν οι κατασκηνώσεις του Υπουργείου Πρόνοιας. Είναι γύρω στις 25 κατασκηνώσεις. Εξαρτάται αυτό που είπατε και με τα χρήματα. Υπάρχουν και οι ιδιωτικές κατασκηνώσεις, οι οποίες πρέπει να πω ότι είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο, έτσι. Τις οποίες θα τις πληρώσετε αυτές ή θα τις πάρετε έτσι? Όχι. Κοιτάξτε. Και για να διευκρινιστεί και κάτι ακόμα, κύριε Οικονόμου. Επειδή ακούω κάποιους να λένε ότι τα παιδιά δεν θα πάνε κατασκηνώσεις. Τα Ελληνόπουλα λέμε τώρα, ναι. Δεν θα πάνε. Θα πάνε τα παιδιά. Οι κατασκηνώσεις είναι μέχρι τις 15 Ιουνίου. Αρχίζουν 16 Ιουνίου. Άρα μέχρι τότε, λέτε, θα μείνουν οι μετανάστες εκεί. Μέχρι τότε είναι η πρώτη αντιμετώπιση. Σιγά σιγά θα βρούμε και... θα πάνε, κύριε Υπουργέ. Θα βρούμε και χώρους κι άλλους. Εδώ πάμε για μια μόνιμη κατάσταση. Θα χρονίζει, όπως ξέρουμε. Εγώ σας λέω ότι οι δικές μας οι κατασκηνώσεις του Υπουργείου Πρόνοιας είναι πάνω από 30. Αυτές που λειτουργούσαν είναι τα 15. Μάλιστα. Δηλαδή μπορούν να βρεθούν χώροι. Μάλιστα. Άρα τώρα, κύριε Κουρουμπλή, θα μπούμε σε μια διαδικασία. Απλώς θέλουμε λίγο χρόνο, γιατί όπως καταλαβαίνετε δεν είναι τόσο απλό. Έχουμε παράλληλα να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Από την περίθαλψη, τη σύντηση, γίνεται μια γιγαντιαία προσπάθεια σε ένα μηχανισμό ο οποίος δεν είχε ποτέ προετοιμαστεί για κάτι τέτοιο. Κανένας δεν το φανταζόταν ότι θα έρθει η ώρα και θα πρέπει να σηκώσουμε ένα τέτοιο βάρος. Η εικόνα στην Ιδωμένη θα αλλάξει, κύριε Κουρουμπλή, και με ποιο τρόπο? Η εικόνα στην Ιδωμένη θα αλλάξει, γιατί γίνεται προσπάθεια σιγά σιγά αυτοί οι άνθρωποι να κατέβουν προς τα κάτω. Γιατί όπως ξέρετε δεν έχουμε να αντιμετωπίσουμε μόνο τους χώρους. Υπάρχει μια παράμετρο στην οποία αναγνωρούμε όλοι. Όπου και να τους πας αυτούς τους ανθρώπους, κύριε Οικονόμου, οι άνθρωποι αυτοί το μυαλό τους είναι στα σύνορα. Θέλουν να φύγουν. Η ελπίδα τους εκεί. Και φεύγουν πάρα πολύ. Σας πληροφορώ. Και από άλλους χώρους. Και επειδή έχουν και δυνατότητες κάποιες οικονομικές αυτοί οι άνθρωποι, βρίσκουν μέσους, βρίσκουν τρόπους. Άρα ο στόχος είναι η Ιδωμένη να αδειάσει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Ο στόχος είναι αυτή η εικόνα η οποία δεν τιμάει την Ευρώπη, δεν τιμάει κανέναν. Η εικόνα αυτή στην Ιδωμένη θα πρέπει σιγά σιγά να διαχυθεί σε περισσότερους χώρους για να... Πάμε να αλλάξουμε θέμα, κύριε Υπουργέ. Πάντα, επειδή η ελπίδα, ξέρετε, είναι μια ελκτική δύναμη, πάντα οι άνθρωποι αυτοί όπου και να τους πας, το βλέμμα τους θα είναι εκεί. Δεν θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα, δεν θέλουν να μείνουν οπουδήποτε, που ακόμα και σε ένα καλό περιβάλλον. Θέλουν να βρεθούν στα σύνορα, ελπίζοντας ότι με κάποιον τρόπο θα τους δοθεί μια ευκαιρία να περάσουν. Πάμε να αλλάξουμε θέμα, να πάμε στα οικονομικά. Είχαμε παράλληλα χθες με το θέμα του προσφυγικού και τη Σύνοδο Κορυφής, είχαμε το Eurogroup, όπου αποφασίστηκε να έρθουν σήμερα οι δανειστές μας, σήμερα και αύριο, και να πάμε για μια άμεση αξιολόγηση, τέλος πάντων, με μπροστά μας, με φόντο, το χρέος, κύριε Υπουργέ. Είναι θετική εξέλιξη αυτή? Εσείς πώς την εκτιμάτε? Εξαρτάται από τα μέτρα που θα μας φέρετε. Το αποτέλεσμα. Θα δούμε τα μέτρα. Κύριε Κουρουμπλή. Το θέμα δεν είναι η διαδικασία. Η διαδικασία ξέρουμε ποια θα είναι. Συγκεκριμένη είναι και έτσι ήταν πάντα. Το περιεχόμενο έχει σημασία. Βλέπω μια αλλαγή στη λογική, έτσι, των συζητήσεων που γίνονται στα μέσα και των πολιτικών. Μέχρι προχθές όλοι με ρωτούσαν τον Ιούνιο θα λυθεί το ζήτημα. Θα φτάσουμε στο καλοκαίρι και θα έχουμε πάλι τα δραματικά γεγονότα. Σήμερα άρδιν αλλάζει αυτό. Δηλαδή? Το ότι σήμερα πλέον όλοι δεχόμαστε και εσείς που έχετε την ευθύνη των εκπομπών και εμείς οι πολιτικοί, ότι πλέον αυτό το αόριστο, ότι πότε θα έρθουν, δεν θα έρθουν, θα πάμε εκεί, θα πάμε παραπέρα, αυτό έρχεται πάνω σε αυτή την πρόβλεψη του Αλέξη Τσίπρα, ο οποίος είχε πει προχθές σε μια εκπομπή ζωντανή ότι μέχρι το Πάσχα θα έχουμε ανάσταση. Δηλαδή, για να έχεις ανάσταση όμως πρέπει να έχεις πεθάνει, κύριε Υπουργέ. Η προϋπόθεση ανάσταση είναι ότι είσαι νεκρός. Άρα δέχεστε ότι είμαστε νεκροί. Η ελληνική οικονομία τι έχει κάνει όλα αυτά τα χρόνια, κύριε? Ποια χρόνια? Εγώ ξέρω το τελευταίο καιρό που είστε κυβέρνηση. Δεν κρίνουμε τώρα τα προηγούμενα, κύριε Υπουργέ. Εσάς τα κρίνουμε. Τους προηγούμενους έστειλε ο λαός σπίτι. Τους έκρινε αρνητικά και τους λέει πηγαίνετε. Να δεχτώ, κύριε Οικονόμου, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ενέκρουσε την ελληνική οικονομία για να είστε εσείς ικανοποιημένοι. Όχι, αλλά άμα μιλάτε για ανάσταση, λοιπόν, σημαίνει ότι υπάρχει νεκρός. Η ανάσταση έρχεται μετά από πραγματικά, είναι μια μεταφορική έννοια, αν δεν την καταλαβαίνουμε, που λέει ότι η οικονομία βρίσκεται πραγματικά σε δύσκολη κατάσταση και εμείς πιστεύουμε, κύριε Οικονόμου,
ότι η θάκη της ελληνικής οικονομίας είναι η ρύθμιση του χρέους. Αν εσείς δεν το πιστεύετε, είναι μια επιλογή την οποία εγώ οφείλω να σεβαστώ. Κύριε Υπουργέ, αυτό, αλλά το θέμα είναι με τι μέτρα θα φτάσουμε εκεί. Όχι, διότι όταν πάμε σε μειώσεις συντάξεων, σε αυξήσεις φόρων, σε αυξήσεις φορών, σε κόκκινα δάνεια που θα πάνε στα ξένα φαντς, τι θα γίνει? Μην προκαταβάλλετε. Μα αφού αυτά δεν συζητάμε, γιατί την προκαταλαμβάνω? Ακούστε. Την προκαταλαμβάνετε την κουβέντα κάθε φορά που βλέπετε ότι η κυβέρνηση αυτή έχει κάνει και ένα βήμα σε ένα χώρο. Γιατί ακριβώς έχετε μια λογική πάντα την άρνηση. Όχι, κύριε Υπουργέ, εμείς πρόχναμε την κυβέρνηση να τρέξει. Όχι. Όλοι εμείς λέγαμε να τρέξει και να πάμε ένα βήμα παρακάτω. Λοιπόν, έκανε λοιπόν το σωστό βήμα. Κάτω από πολύ συγκεκριμένες συνθήκες, κάνει μια γιγαντία προσπάθεια. Αντιμετωπίζοντας πολλά προβλήματα της χώρας. Κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, και αυτή η κυβέρνηση έχει κόστος οικονομικό η καθυστέρηση. Και έχει ευθύνη η κυβέρνηση αυτό. Πρέπει να το παραδεχτείτε αυτό. Ακούστε, βεβαίως έχει κόστος οικονομικό. Πείτε το. Αλλά μέχρι χθες όμως μου λέγατε ότι θα πάμε το καλοκαίρι. Όχι, έπρεπε να την κλείσετε από τον Οκτώβριο το περασμένο. Δεν την κλείσατε. Εσείς φταίτε. Ποιος φταίει, εγώ φταίω. Να σας πω, κύριε Κουρουμπλή, επειδή ακούμε τον κύριο Τσίπρα να μιλάει για ανάσταση. Ξέρουμε όλοι πώς πολιτεύονται και ο ελληνικός λαός. Τα μέσα πολιτεύονται δημοκρατικά και ελεύθερα όπως πρέπει να πολιτεύονται στις δημοκρατίες. Εδώ δεν είναι Τουρκία, κύριε Υπουργέ. Να μπαίνει ο Πρωθυπουργός να κλείνει τη Ζαμάν. Δεν είναι Τουρκία εδώ. Θα τα κάνουν οι Τούρκοι. Ακούστε, αφήστε τα αυτά, κύριε Οικονόμου. Ούτε πιο δημοκράτες από εμάς είσαστε, ούτε περισσότερο για τη δημοκρατία αγωνιστήκατε από εμάς. Δεν δέχομαι σε αυτά τα ζητήματα από κανέναν μαθήματα. Αλλά μας βάζετε συνέχεια τα μέσα μπροστά. Θέλετε στο ΣΥΡΙΖΑ να γίνετε αρχισυντάκτες. Αν θέλετε να γίνετε αρχισυντάκτες, εδώ υπάρχει για τη δημοκρατία και για την Ελλάδα. Πείτε εδώ ότι θέλετε να ελέγξετε τα μέσα, να δούμε τι θα κάνουμε. Δεν βοηθάει αυτή η λογική. Βλέπουμε, έχουμε κρίση όλοι. Όχι, αλλά συνέχεια τα βάζετε όταν δυσκολεύεστε. Τα βάζετε με τα μέσα, κύριε Υπουργέ. Σας το λέω συμβουλευτικά, δεν είναι καλό σύμβουλος αυτό. Ακούστε, κύριε Οικονόμου, μόλις με αγάπη σας το λέω. Και εγώ το λέω με αγάπη. Εγώ σας λέω λοιπόν. Στο όνομα της πολύχρονης κοινωνίας μας, μην μπλέκεστε με αυτό το θέμα συνεχώς. Όχι, δεν σας βοηθάει. Δεν μπλέκουμε. Αλλά δεν μπορώ και να μην κάνω ένα σχόλιο. Να κάνετε την κριτική. Εμείς δεν είμαστε υπεράνω κριτικής. Κάθε μέρα στον αέρα είμαστε. Όταν σας κάνει κάποιος ένα σχόλιο, ενοχλείστε. Δεν είναι έτσι. Δεν ενοχλούμε. Εγώ γιατί δεν ενοχλούμε που γίνονται σχόλια. Επειδή, κύριε Έχω πάρει ποτέ εγώ εδώ ως πολιτικός έναν άνθρωπο, ας βγει ένας άνθρωπος του Sky να βγει και να του πει από τον Μαλέλη μέχρι εδώ του δεν έχω ενοχλήσει ποτέ. Από όσο ξέρω τουλάχιστον όχι. Λέω. Λοιπόν. Αλλά δεν μπορεί η κυβέρνηση συνεχώς να έχει την καραμέλα ή διαπλεκόμενη. Δεν κακή επιχειρηματική. Τα μίντια μπορούν να αντιώνουν. Αυτό πρέπει να το σταματήσουμε. Άλλο πράγμα είπα, κύριε Οικονόμου. Ακούστε. Εγώ λέω ότι να μην είμαστε υπερβολικοί. Ούτε εμείς ούτε εσείς. Να μπαίνουμε στο μέτρο και να βρούμε. Και βεβαίως η κριτική είναι πάντα χρήσιμη και δημιουργική. Ωραία. Κύριε Κουρουμπλή, επειδή ο Πρωθυπουργός μιλούσε για ανάσταση της οικονομίας, ο κύριος Κατρούγκαλος λέει ότι θα εκτοξευθούμε όπου να είναι. Αυτό σημαίνει πως το επόμενο διάστημα δεν θα έρθουν και νέα μέτρα. Αυτό καταλαβαίνουμε, έτσι? Ακούστε, θα σας πω, εγώ ρωτάτε εμένα. Εγώ λοιπόν σας λέω ότι όλοι είχαμε ανησυχία. Δεν σας κρύβω ότι αν υπάρξει καθυστέρηση θα υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν έχουμε μια θετική εξέλιξη. Ελπίζω να ολοκληρωθεί με τη ρύθμιση του χρέους. Σε ό,τι με αφορά, η προσέγγιση που κάνω εγώ, αφού ρωτάτε εμένα, είναι ότι εάν πάμε στη ρύθμιση του χρέους, πιστεύω ότι η επόμενη μέρα θα είναι μια ημέρα αισιοδοξίας. Γιατί και ο ελληνικός λαός έχει ανάγκη μια τέτοια αλλαγή, να νιώσει ότι υπάρχει ένα καλύτερο κλίμα και ένα περιβάλλον επενδυτικό καλύτερο, να ανασκουμποθεί και ο ίδιος. Πιθανότητα εκλογών υπάρχει, κύριε Υπουργέ, μετά για να κεφαλαιοποιήσει η κυβέρνηση το υποτιθέμενο κέρδος. Να τις κάνουμε τι, κύριε Υπουργέ? Αυτό που σας λέω. Όχι, κύριε Οικονόμου. Όχι, λέτε. Εγώ θεωρώ ότι είναι λάθος να γίνουν εκλογές. Οι εκλογές θα γίνουν στο τέλος της τετραετίας, να κριθεί η κυβέρνηση, διότι εγώ σας λέω ότι ας πούμε έγιναν εκλογές και τι θα γίνει πάλι? Η πολιτική θέλετε τις εκλογές για όταν σας συμφέρει για να τις κερδίσετε. Κοιτάξτε, τότε κάνουν οι κυβερνήσεις εκλογές, δεν κάνουν για να τις χάνουν. Ότι θα τις κερδίσουμε, θα τις κερδίσουμε, αλλά δεν είναι αναγκαίο, δεν είναι ωφέλιμο αυτή τη στιγμή. Ανανέωση χρειάζεται η κυβέρνηση, φρεσκάρισμα χρειάζεται μετά. Αυτό θα το κρίνει ο Πρωθυπουργός, όπως καταλαβαίνετε. Ο Πρωθυπουργός θα το κρίνει και θα το κάνει. Όχι, εγώ ξέρω τι κάνω εγώ.
τι δουλειά κάνω, τι προσπάθεια κάνω. Εσείς μια και το λέτε, κύριε Υπουργέ, γιατί τώρα προκαλέσατε τους επιστήμονες με αυτό που είπατε και σας επικρίνουν όλοι? Να κάνουν καμιά απορία, λέτε, για να χάσουν κιλά. Το είπατε, βέβαια, είδα και τη δήλωσή σας, την άκουσα μάλλον στο κύριο Χατζηνικολάου, ότι το είπα εν είδη αστείο, ας πούμε, σε μια συζήτηση που έγινε. Όχι αστείο. Τέλος πάντων, τώρα θα σου μιλούσα λίγο στον ελληνικό, αλλά δεν... Ό,τι θέλετε. Δημήτρη, συγγνώμη. Λέω λοιπόν σε μια κουβέντα, έρχεται μια μεγάλη κυκλοφορία σε εφημερίδα και λέει, θέλουμε μία μέρα να είμαστε μαζί, να δούμε τη δουλειά που κάνεις, πώς δουλεύεις, πώς... Ναι. Όλο το πλαίσιο της δραστηριότητας. Και σε μια κουβέντα του λέω μια ιστορία με τον Ράλι. Και αυτός τέλος πάντων το συνέδεσε γιατί μου ρώτησε για την πορεία του. Καταρχάς δεν μίλησα για τους άλλους επιστήμονες. Μίλησα για τους δικηγόρους. Και του είπα, και ο άνθρωπος με πήρε και τηλέφωνο όταν έμαθε ότι υπήρχε αυτή η αντίδραση, μου λέει συγγνώμη, μου ζήτησε συγγνώμη. Ότι... μετά τις αντιδράσεις. Βεβαίως, μου ζήτησε συγγνώμη και μου είπε ο άνθρωπος ότι όντως έπρεπε να βάλω το. Και εγώ του είπα ότι εδώ υπάρχουν μέσα σε αυτόν τον κόσμο νέοι άνθρωποι, μαχόμενοι δικηγόροι, και τους οποίους βεβαίως καταλαβαίνω, αλλά δεν καταλαβαίνω ανθρώπους οι οποίοι. Ξέρουμε πώς. Εγώ δικηγόρος είμαι και ξέρω πώς λειτουργεί όλο το σύστημα και πώς εκμεταλλεύονται τους δικηγόρους τους νέους κάποια συστήματα. Λοιπόν, δεν μίλησα, αλλά δεν μίλησα στη λογική αυτή που βγήκε προς τα έξω. Πάμε, κύριε Υπουργέ, ένα άλλο θέμα τώρα που είναι στην επικαιρότητα, στην κορυφή, είναι το θέμα του κυρίου Παπαγγελόπουλου με την εισαγγελέα, με τις καταγγελίες που έχει δεχθεί από συγκεκριμένη εισαγγελική λειτουργό για την υπόθεση Βιενόπουλου. Ένα τεράστιο θέμα αυτό. Έχει προκαλέσει πολύ μεγάλη εντύπωση και θεωρήθηκε ότι είναι ομή παρέμβαση στη δικαιοσύνη. Μάλιστα, η αντιπολίτευση ζήτησε την αποπομπή, την παραίτηση του Υπουργού. Το θέμα έχει έρθει στη Βουλή. Για σας είναι σοβαρό, είναι παρέμβαση στη δικαιοσύνη? Εάν έχει γίνει έτσι, είναι παρέμβαση. Αλλά μην βιάζεστε, κύριε Οικονόμου. Εγώ εντελώς φιλικά, επειδή σας ξέρω πολύ καιρό και σας εκτιμώ, μην βιάζεστε. Εγώ δεν βιάζομαι, κύριε Υπουργέ. Όχι, μην βιάζεστε. Σας το λέω, διότι θα εκτεθούν πάρα πολύ. Έτσι λέτε? Ναι. Κρατήστε αυτό που σας λέω και σε μια άλλη εκπομπή να με ρωτήσετε ότι η εκτίμηση που σας έκανα ήταν λάθος. Μία τελευταία κουβέντα θέλω να πείτε. Για να καταλάβετε τι παιχνίδι παίζονταν με τη δικαιοσύνη όλα αυτά τα χρόνια. Και θα καταλάβετε τι έγινε. Μιλάτε για παραδικαστικό κύκλωμα. Κάποιοι παίζουν τα ρέστα τους. Εσείς την ξέρετε τη δικαιοσύνη καλά το χώρο? Όχι, ξέρω πολύ καλά. Μιλάτε και για ενδεχόμενο παραδικαστικού? Γιατί εχθές, κύριε Οικονόμου, είχα στο γραφείο μου το Δήμαρχο Περιστερίου και το Δήμαρχο Πετρούπολης για μια υπόθεση που απειλείται να βγει η δικαστική απόφαση για να πάρθουν από αυτούς τους Δήμους, από ένα ναό της Λαμίας, 7.500 στρέμματα. Είναι γνωστή η υπόθεση. Γνωστή. Ξέρετε τι παραδικαστικό κύκλωμα υπάρχει σε αυτή την ιστορία? Εγώ αύριο θα στείλω επιστολή στον Υπουργό Δικαιοσύνης. Διότι έρχονται οι άνθρωποι όλοι εκεί, δικηγόροι, εκτιμητές, και λένε πώς γινόταν 13 χρόνια από τη σημαία να παίρνουν αναβολές κάποιοι. 13 χρόνια για να μην εκδικαστεί η υπόθεση, επειδή δεν τους ωφελούσαν, δεν τους συνέφεραν οι συνθέσεις στο δικαστήριο. Αυτή είναι μια συγκεκριμένη υπόθεση. Εγώ ρωτάω αν έχει πόδια και αλλού στη δικαιοσύνη. Λοιπόν, το σύστημα αυτό και έχει σαπίσει η δικαιοσύνη. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι έχει γίνει. Έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, εγώ σας λέω, σε ό,τι αφορά, επειδή ξέρω τον συγκεκριμένο άνθρωπο, λοιπόν, είμαι βέβαιος ότι δεν θα διενοείται να κάνει αυτό το πράγμα. Και είμαι σίγουρος ότι θα αποδειχθεί τι επιχειρήθηκε. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Μια τελευταία ερώτηση για το θέμα Ψιχάρη. Έχετε να μας πείτε κάτι, κύριε Υπουργέ? Γιατί εδώ έγιναν αποκαλύψεις βόμβα από την εφημερίδα, που εκθέτουν, αν θέλετε, και τον Πρωθυπουργό από την μια πλευρά. Έτσι απάντησε βέβαια η κυβέρνηση. Είπε ότι όλα αυτά είναι μύθοι και ότι παίζουν τα αρέστα τους κτλ. Εσείς τι βλέπετε? Γρήγορα, κύριε Κουρουμπλή, για να κλείσουμε. Μία κουβέντα για να κλείσουμε. Εγώ φοβούμαι ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κουρουμπλή. Ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ, για το χρόνο σας. Να είστε καλά.